Γεια σας, είμαστε μαθητές της Εμπορικής Σχολής Μιτσί, η οποία βρίσκεται στη Λεμίθου σε υψόμετρο 1200 μέτρων και αποτελεί το πλέον ορεινό εκπαιδευτικό ίδρυμα μέσης εκπαίδευσης στην Κύπρο. Η ερευνητική μας ομάδα δημιουργήθηκε από μαθητές της πρώτης λυκείου τον περασμένο Σεπτέμβρη. Θέμα της παρουσίασης μας είναι η προσπάθεια καταγραφής πεταλούδων στην περιοχή του Τρόδους. Μερικά γενικά στοιχεία για τις πεταλούδες. Οι πεταλούδες είναι έντομα που ανήκουν στην τάξη των λεπιδόπτερων. Είναι σημαντικοί επικονιαστές και σημαντικό μέρος της τροφικής αλυσίδας. Επιπλέον αποτελούν δείχτες ενός υγιούς οικοσυστήματος. Η παραμικρή επιδείνωση στο περιβάλλον μας έχει άμεσα αντίκτυπο στον πληθυσμό τους. Μεταφορικά μιλώντας, οι πεταλούδες είναι περίπου στα καναρίνια στο κλουβί που χρησιμοποιούσαν κάποτε αδρακορύχοι για να αξιολογήσουν την επικινδυνότητα του αέρα μέσα στα ορυχεία. Έρευνες στην Ευρώπη κατέδειξαν ότι οι πεταλούδες των λιβαδιών μειώθηκαν κατά περίπου 50% από τις αρχές του 1990. Οι περισσότερες που είναι υπό εξαφάνιση είναι σπάνια εντυμικά είδη. Αυτά τα είδη έχουν περιορισμένο γεωγραφικό εύρος ή πολύ συγκεκριμένες περιβαλλοντικές ανάγκες για να ζήσουν. Στην Κύπρο, τα είδη νυφάλης πολύχλωρος και χαζαρά περσεφόνη έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Άλλες όπως η λοθρόδης γκάλπα μας προκαλούν ανησυχία, αφού τα φυτά ξενιστές τους βρίσκονται σε περιοχές που προσελκύουν επίσης και τους μεσητές ακινήτων. Δυστυχώς η δόμηση σε βιότοπους δεν είναι η μόνη πηγή προβλημάτων. Η χρήση φυτοφαρμάκων, η κλιματική αλλαγή, η ατμοσφαιρική ρύπανση και διάφορες φυσικές καταστροφές είναι μερικές από τις αιτίες που απειλούν τις πεταλούδες. Στόχοι. Πρώτος μας στόχος σε αυτή την εργασία είναι η καταγραφή του είδους και του αριθμού των πεταλούδων σε οικότοπο κοντά στο σχολείο μας. Στόχος δεύτερος. Η δημιουργία των πρώτων διαδραστικών παιχνιδιών στην Κύπρο για την εκπαίδευση μαθητών στην αναγνώριση των τοπικών ειδών πεταλούδας. Στόχος τρίτος και σημαντικότερος. Η ανάπτυξη μιας εφαρμογής τεχνητής νοημοσύνης που θα αναγνωρίζει αυτόματα το είδος μιας τοπικής πεταλούδας από μια απλή φωτογραφία. Ξεκινήσαμε τις καταγραφές μας στις αρχές του Οκτώβρη. Η μέθοδος καταγραφής που εφαρμόζουμε είναι αυτή του Transect και επαναλαμβάνεται ανά 2 εβδομάδες. Πρόκειται για ένα χαλαρωτικό τρόπο για να περάσει κανείς λίγο από το χρόνο του, βοηθώντας παράλληλα στη διατήρηση των ειδών πεταλούδας της Κύπρου. Η διαδρομή που επιλέξαμε βρίσκεται σε υψόμετρο 1250 μέτρων. Πρόκειται για τμήμα από το μονοπάτι της φύσης που συνδέει το σχολείο μας με την περιοχή του προδρόμου. Περιλαμβάνει διάφορα τοπικά είδη φυτών όπως πεύκα, κερασιές, ξυσταρκές, δεντρολίβανο, λάμιο και άλλα. Πρόκειται για φυτά που ευνοούν πολύ την παρουσία πεταλούδων στην περιοχή. Οι επισκέψεις στο μονοπάτι πρέπει να γίνονται με ηλιόλουστο και ζεστό καιρό, χωρίς βροχές και πολύ αέρα. Με ένα ψηφιακό ανεμόμετρο καταγράφουμε την ταχύτητα του ανέμου, ενώ με λίγο καπνό καθορίζουμε την κατεύθυνσή του. Στη συνέχεια σημειώνουμε τις μετρήσεις μας για μελλοντική χρήση. Χρησιμοποιώντας απόχη, εχμαλωτίζουμε μερικές από τις πεταλούδες που βρίσκουμε, τις φωτογραφίζουμε και μετά τις αφήνουμε ελεύθερες. Χρησιμοποιούμε τον οδηγό πεδίου της εφαρμογής Butterfly Count για να μας βοηθήσει να αναγνωρίσουμε κάθε είδος πεταλούδας. Στο τέλος της βόλτας μας ανεβάζουμε τα δεδομένα μας στην πλατφόρμα του EBMS, μια πανευρωπαϊκή βάση δεδομένων. Με τον τρόπο αυτό συνεισφέρουμε στη δουλειά των ερευνητών και βοηθάμε τους υπευθύνους της Ευρωπαϊκής Ένωσης να σχεδιάσουν τις περιβαλλοντικές τους πολιτικές. Προβλήματα που συναντάμε στην περιοχή μας. Ο χειμώνας στο Τρόδος ξεκινά πολύ νωρίτερα από τη στην υπόλοιπη Κύπρο. Έτσι υπάρχει μικρότερο παράθυρο ευκαιρίας για καταγραφή πεταλούδων. Αλλά καιρικά φαινόμενα όπως οι ομίχλοι αποτελούν επίσης εμπόδιο. Άλλα προβλήματα. Έλλειψη εμπειρίας στην παρακολούθηση πεταλουδών. Συχνά μας κατακλείζει ο ενθουσιασμός και παρασυρώμαστε. Μερικές φορές η μόνη πεταλούδα που καταφέραμε να βρούμε και να φωτογραφίσουμε ήταν ο Γιώργος. Τα αποτελέσματά μας. Μέχρι τα τέλη του Μάρτη είχαμε κάνει 8 καταγραφές με τη μέθοδο του Transect. Καταγράφτηκαν συνολικά 34 πεταλούδες. Όπως αναμενόταν, τους χειμερινούς μήνες είχαμε μηδενικές καταγραφές. Χρησιμοποιώντας τους οδηγούς αναγνώρισης ή ρωτώντας την ερευνήτρια Dr. Τσιρκαλή, βρήκαμε ότι οι πεταλούδες αυτές προέρχονταν από 7 διαφορετικά είδη. Οι περισσότερες άνοικαν στο είδος Hipparchia cypriensis.
που κυριάρχησε στην περιοχή μας τον μήνα Οκτώβριο. Το αμέσως επικρατέστερο είδος ήταν η Pieris brassicae, που κυριάρχησε τον μήνα Μάρτιο. Οι ανθόχαρες καρταμίνες είναι το πιο πρόσφατο είδος που εντοπίσαμε στην περιοχή μας. Είναι μέτριου μεγέθους, μέχρι 42 χιλιοστά, και δεν θεωρείται είδος που κινδυνεύει. Στην Κύπρο βρίσκεται κυρίως στις ημιορεινές και ορεινές περιοχές. Είναι πολύ πιο κοινή σε κοιλάδες ποταμών ή κοντά σε νερά. Παρατηρείται σε θαμνώνες, φρίγανα, δάση και καλλιέργειες. Συλλέγει νέκταρα από μεγάλη ποικιλία ανθέων. Εδώ βλέπετε τα 4 στάδια στη μεταμόρφωση της συγκεκριμένης πεταλούδας, με το στάδιο της ενηλικίωσης να είναι το πιο βραχύβιο. Εμφανίζεται το Φεβρουάριο και πετά μέχρι τον Μάιο σε μια γενεά. Διαχυμάζει ως χρυσαλίδα. Στην περιοχή μας φαίνεται να την ευνοούν φυτά της οικογένειας Cruciferae, όπως η αλιάρια, η έμισχη και η συνάπηση λευκή, κοινώς λαψάνα. Σε μια προσπάθεια να βοηθήσουμε περισσότερους συμμαθητές μας να αναγνωρίζουν τις πεταλούδες της περιοχής, δημιουργήσαμε το πρώτο διαδραστικό παιχνίδι στην Κύπρο με τον τίτλο 20 Κυπριακές Πεταλούδες. Το παιχνίδι συνοδεύεται από βοηθητικούς καταλόγους που κατασκευάσαμε ήδη. Η διαδικασία κατασκευής ενός τέτοιου παιχνιδιού απαιτεί αρκετές ώρες. Όσοι από εσάς το επιθυμούν, μπορούν να σαρώσουν αυτό το QR code και να δοκιμάσουν αργότερα το παιχνίδι της αναγνώρισης. Το σκανάρισμα θα χρειαστεί μερικά δευτερόλεπτα. Κάθε κριτική για βελτίωση είναι καλοδεχούμενη. Η ασχόληση με αυτή την εργασία μας εισήγαγε για πρώτη φορά στην έννοια της διαεπιστημονικότητας, δηλαδή στο πώς μπορούν να συνδυαστούν πολλές επιστήμες ταυτόχρονα και να μελετήσουν το ίδιο πρόβλημα. Ένα παράδειγμα διαεπιστημονικής προσέγγισης είναι η μελέτη των χρωματισμών μιας πεταλούδας. Οι πεταλούδες διαθέτουν μερικές από τις πιο εντυπωσιακές χρωματικές δομές που υπάρχουν στη φύση. Το χρώμα τους μπορεί να λειτουργήσει ως καμουφλάζ, έλξη συντρόφου και προειδοποιητικό σήμα. Τι είναι αυτό όμως που κάνει αυτά τα χρώματα τόσο ιδιαίτερα? Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, οι πεταλούδες είναι λεπιδόπτερα, δηλαδή έντομα που έχουν φτερά καλυμμένα με λέπια. Τα λέπια αυτά είναι κατανεμημένα στις μεμβράνες των φτερών κατά χιλιάδες, δημιουργώντας χρώματα με δύο τρόπους. Ένα, με κανονικές οριστικές ουσίες χημικής φύσης όπως αυτές στη ζωγραφική. Δύο, με ειδικές μικροδομές παρόμοιες με αυτές που έχει στο πίσω μέρος του ροζιντή. Αυτό ονομάζεται δομικός χρωματισμός. Συμβαίνει όταν το φως περνά μέσα από μια διάφανη πολυεπίπεδη επιφάνεια και ανακλάται περισσότερα από μια φορά. Οι πολλαπλές ανακλάσεις ενισχύουν ορισμένα χρώματα και αναιρούν άλλα μέσω του φαινόμενου που ονομάζεται συμβολή. Το προκαλεί επίσης ιριδισμό, δηλαδή το φαινόμενο να αλλάζουν τα χρώματα ανάλογα με την οπτική γωνία. Παρόμοιος μηχανισμός εμφανίζεται στα φτερά του παγωνιού. Συνεργαζόμενοι με τους βιολόγους και αντιγράφοντας ορισμένες μορφές ζωής, οι φυσικοί και οι μηχανικοί μπορούν κάποια μέρα να δημιουργήσουν νέες τεχνολογίες στην υπηρεσία του ανθρώπου, όπως οθόνες που είναι πιο εύκολο να διαβαστούν στο φως της ημέρας. Αναγνώριση πεταλούδων και τεχνητή νοημοσύνη. Το Πανεπιστήμιο Κρήτης χρησιμοποιεί μια νέα εφαρμογή που βοηθάει ερευνητές και ερασιτέχνες να αναγνωρίζουν τα διάφορα είδη τοπικής πεταλούδας από απλές φωτογραφίες. Ως ομάδα είμαστε σε επικοινωνία με τους developers της συγκεκριμένης εφαρμογής, οι οποίοι μας παρέχουν καθοδήγηση ώστε να αναπτύξουμε μια παρόμοια εφαρμογή για τις πεταλούδες της Κύπρου. Δημιουργήσαμε ένα δημόσιο φάκελο στο Google Drive, όπου κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί να ανεβάσει βίντεο και φωτογραφίες πεταλούδων. Στη συνέχεια επεξεργαζόμαστε το υλικό που λαμβάνουμε και το ταξινομούμε στους αντίστοιχους φακέλους. Τα βίντεο είναι πολύτιμα, καθώς μας παρέχουν δεκάδες εικόνες μέσα από κάθε λήψη. Μέχρι στιγμής έχουμε συλλέξει πάνω από 300 εικόνες διάφορων ειδών πεταλούδας. Αν θέλετε να βοηθήσετε στην εκπαίδευση του αλγορίθμου μας, μπορείτε πλέον να συμμετέχετε κι εσείς, σαρώνοντας αυτό το QR code και ανεβάζοντας φωτογραφίες ή βίντεο. Ελπίζουμε ότι πείθοντας όλο και περισσότερους εθελοντές να εμπλακούν, θα συμβάλλουμε έστω και λίγο στη μελέτη και διατήρηση των πεταλούδων του νησιού. Θα κλείσουμε με το τραγούδι «Ο έρωτας ο γητευτής», σε μουσική του καθηγητή μας της μουσικής Κώστα Γαγωγιάννη και στίχους του καθηγητή μας των νέων ελληνικών Πάμπου Κουζάλη. Το τραγούδι αυτό, το οποίο ερμηνεύει η ερευνήτρια Ντόχτα Ελένη Τοβετιάν, μεταφράστηκε στα γαλλικά και παρουσιάστηκε σε ομάδα επιθεωρητών και καθηγητών από την Ακαδημία της Νίκαιας που επισκέφτηκαν το σχολείο μας αρχές του Νοέμβρη για να δουν τη δουλειά μας.
στάθηκε ο ποταμός.